αποφάσισα ότι έφτασε η ώρα να κάνω ένα μεγάλο βήμα στη ζωή μου και να γίνω, να βγάλω τον πρώτο μου δίσκο. Τι λες τώρα? Ναι. Το όνομα το ξέρουμε του δίσκου? Ναι, λέγεται Trelaware στο Delaware. Πώς? Trelaware στο Delaware. Άκου πού το σκέφτηκε. Πάρα πολύ ωραίο. Καταπληκτικό. Ναι, και έχω γράψει το πρώτο τραγούδι που μπορώ να σας το πω. Ναι. Λίγο ακαπέλα βέβαια. Δεν πειράζει, το θέλουμε πάρα πολύ. Το οποίο λέγεται Πάμε Ελλάδα. Ναι. Είναι για την Ελλάδα μας. Υπέροχο. Και θα ήθελα, αν μπορώ, να το μοιραστώ μαζί σας. Σε παγκόσμια πρώτη βεβαίως, έτσι. Ναι, είναι ακαπέλα βέβαια. Δεν έχει σημασία. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι? Βεβαίως. Ναι. Λοιπόν, ναι, 1-2, ναι, Μακ Πάπα στο μικρόφωνο από το Delaware μέχρι την Αστόρια. Ναι, 1-2, ναι, 1-2. Λοιπόν, μπες στο αμάξι το ελληνικό, βάλε τώρα μπρος μωρέ και φύγαμε από εδώ. Βάλε εσύ την πρώτη να βάλω τη Δευτέρα και όταν μας θυμηθείς φέρε τη φλογέρα. Γιατί η φλογέρα είναι ελληνική. Τώρα με το ΦΠΑ θα είναι και ακριβή. Όμως εμείς καθόλου δεν μασάμε γιατί είμαστε Έλληνες και όλους τους κελάμε. Πάμε Ελλάδα. Ναι, πάμε Ελλάδα. Θες να έρθεις Ελλάδα? Αμένεις Ελλάδα. Όχι κανένα πρόβλημα, αλήθεια. Ναι. Με λένε Μακ Πάπας και ήμουν ατζέντης, αλλά πάνω απ' όλα είμαι πολύ λεβέντης. Με τον αθλητισμό πολλά χρόνια ασχολόμουν, τώρα όμως το σκέφτομαι να μην ασχολιόμουν. Γιατί έχει κακούς, έχει και καλούς, όμως κυρίως έχει κακούς. Να σας εξηγήσω αμέσως ακριβώς τα νούμερα πως έχουν να βγει ο αριθμός. 10 οι άνθρωποι, 8 οι κακοί, 2 οι καλοί, άρα 8 είναι κακοί. 8 στους 10 είναι πάρα πολλοί, ανθρώποι είναι όλοι τους κακοί. Αλήθεια! Γι' αυτό πάμε Ελλάδα. Ναι, πάμε Ελλάδα. Θες να έρθεις Ελλάδα? Αμένεις Ελλάδα. Εντάξει, όχι, ναι, λάθος δικό μου δεν είναι. Ναι. Δεν είμαι πολύ σίγουρος γιατί τα λέω αυτά. Έφαγα 2 hot dog, μου πέσανε βαριά. Και με πάει αίμα. Από το πρωί δεν πρόλαβα η μόνη μου και τώρα έχω χεστεί. Ναι. Αλλά με συγχωρείτε, έχω ενάσα λίγο. Αλλά δεν πειράζει, συμβαίνουν και αυτά. 400 χρόνια είχαμε σκλαβιά, βάζω και αυτό μέσα. Με να είναι όλα. Έτσι οι Έλληνες είναι δυνατοί, όχι σαν τους άλλους που είναι όλοι κακοί. Βέλγοι, Ισπανοί και Γερμανοί, όταν κάνουμε Ακρόπολη αφήνατε μαλλί. Τώρα όμως έχετε και πάλι σας μαλλί, αφού αφήνατε τόσο καιρό μαλλί, γιατί? Ναι! Πάμε Ελλάδα!